Και πάλι λοιπόν μαζί, φίλες και φίλοι τηλεθεατές, είμαστε στη βιβλιοθήκη του Χαρακόπιου Πανεπιστημίου. Φιλοξενούμαστε στην βιβλιοθήκη του Χαρακόπιου, που είναι ένα πεδίο κοινωνίας της γνώσης μεταξύ φοιτητών και βιβλίων πανεπιστημιακών, στο πλαίσιο μιας ημερίδας που γίνεται, πολυθεματικής, που γίνεται για την σχέση των φοιτητών με την αγορά εργασίας και όχι μόνο, με την νέα επιχειρηματικότητα. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Φατιολά Ροσέτη, συγγνώμη. Ροσέτο. Παραπομπή είναι αυτό από την στήλη της Ροζέτη στη τη διάσημη αυτή Ροσέτος. Λοιπόν, κύριε Φατιολά, θα αρχίσουμε από εσάς, βέβαια, αφού παρουσιάσουμε και τον κύριο Πούνη. Καλώς ήρθατε, κύριε Πούνη, και εσείς. Είσαστε εδώ πέρα φοιτητής του τμήματος και εσείς, κύριε Φατιολά, είσαστε ομότιμος καθηγητής του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Και θα έλεγα ότι είστε από τους πρωτοπόρους που ασχολήθηκαν με τη διασύνδεση της αγοράς με την κοινωνία της γνώσης και με την επιχειρηματικότητα, γιατί ήσασταν και ένας από τους παράγοντες που, από ό,τι άκουσα, βοήθησαν στο να στηθούν και τα Ινστιτούτα της ΓΕΣΕ και άλλοι, και να προχωρήσει η διαβούλευση με φορείς όπως ο ΣΕΒ και η ΓΕΣΕ, έτσι δεν είναι? Θα έλεγα ότι λόγω ηλικίας είμαι από τους παλαιότερους. Πρωτοπόρους όχι, υπήρξαν άλλοι πριν από μένα. Όσον αφορά τα Ινστιτούτα που αναφέρατε, έχω πράγματι συνεργαστεί στο παρελθόν στενά και με τη ΓΕΣΕ και με το Σύνδεσμο Ελληνικών Βιομηχανιών, στα πλαίσια πάντοτε των ενδιαφερόντων των ακαδημαϊκών. Διαπιστώνω βέβαια ότι είσαστε ενεργός συντελεστής στην κοινωνία μας της γνώσης, με γενναίες εδώ μέσα. Είδαμε και καθηγητές εδώ στο Χαρακόπιο που ήταν μαθητές σας στο Πολυτεχνείο, και ο κύριος Πούνης είναι μαθητής του μαθητή σας. Συνεπώς συμμετέχετε με μια έτσι αναγνωρισιμότητα, από ό,τι είδατε, μια συμπάθεια που τρέφουν στο πρόσωπό σας οι μαθητές σας. Ευχαριστώ πολύ. Η μεγάλη ηλικία έχει και τα πλεονεκτήματά της. Θα ήθελα να περάσουμε όμως στα αντικείμενα τα οποία έχετε χειριστεί σε σχέση με την εργασία, σε σχέση με την οικονομία, γιατί είσαστε οικονομολόγος, έτσι δεν είναι? Καθηγητής οικονομικής στο Πολυτεχνείο. Μάλιστα. Ώρες οι σπουδές που έχω κάνει είναι στην οικονομική. Το ιδιαίτερο αντικείμενο της διερεύνησής μου είναι γύρω από την εργασία, και αυτός είναι ένας μεγάλος τομέας. Ξεκινάει από τη δημογραφική κατάσταση, πηγαίνει στην αγορά εργασίας, εργατικό δυναμικό, απασχόληση, ενεργεία, και επεκτείνεται βέβαια σε διάφορα άλλα θέματα, όπως είναι η μετανάστευση, ο εργατικός συνδικαλισμός και παρόμοια άλλα θέματα που σχετίζονται με τον παραγωγικό συντελεστή εργασία. Τι αλλάζει και πώς βλέπετε να προσαρμόζεται η χώρα μας, κύριε καθηγητά, σε αυτά που αλλάζουν σε σχέση με την εργασία, με την γνώση και με την επιχειρηματικότητα που πρέπει να ξεκινήσει από το πανεπιστήμιο, έτσι όπως δείχνουν τα πράγματα? Πάρα πολλά έχουν αλλάξει από τότε που εγώ ήμουν σπουδαστής. Πάρα πολλά. Ορισμένα είναι επιφανειακά τα ίδια. Η σύνθεση της ανεργίας είναι τελείως διαφορετική τώρα από ό,τι ήταν παλιότερα. Τότε είχαμε φτώχεια, είχαμε πραγματική εξαθλίωση, ο οικισμός ήταν σε άθλια κατάσταση για το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού, το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού και του εργατικού δυναμικού ήταν στον αγροτικό τομέα, η παραγωγικότητα της οικονομίας χαμηλή και η κατάσταση πολιτική πολύ ασταθής. Η ανταγωνιστικότητα υπάρχει περίπτωση να μας οδηγήσει, η εξασθενημένη θέση μας στο διεθνή καταμερισμό εργασίας και η ανταγωνιστικότητα των αγορών
μπορεί να μας οδηγήσει σε υποχώρηση του επίπεδου ευημερίας μας, ή τελικά απλώς θα είμαστε τελευταίοι ή προς το τέλος αν αποτύχουμε στην ανταγωνιστικότητα χωρίς να έχουμε ένα πισωγύρισμα στην ευημερία? Έτσι όπως το θέτετε, η απάντηση είναι ναι, μπορεί. Αλλά μπορεί δεν είναι καθόλου πιθανόν. Γιατί είμαστε ενήμεροι αυτής της κατάστασης. Είμαστε ενήμεροι του ότι η ανταγωνιστικότητα είναι εκείνη η οποία μας επιτρέπει να έχουμε αυτό το επίπεδο που έχουμε, το οποίο, όπως είπα, σχετικά με τα παλαιότερα χρόνια είναι πολύ ψηλότερο, πολύ πιο ικανοποιητικό για το πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Και επειδή τα ξέρουμε αυτά, έχουμε την διάθεση, από ό,τι φαίνεται, και τη γνώση να μπορέσουμε να προοδεύσουμε στην ανταγωνιστικότητα, τουλάχιστον όσο προοδεύουν και οι άλλες χώρες, για να μπορούμε να είμαστε σε αυτό το στενό κύκλο των χωρών οι οποίες ευημερούν. Φυσικά από τις πιο ευημερούσες χώρες εμείς έχουμε μια θέση η οποία είναι γύρω στο 20-25, που σημαίνει είναι καλή. Είναι πάρα πολύ καλή. Και βεβαίως δεν πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι, αλλά και κινδυνεύουμε, όπως είπατε, από στιγμή σε στιγμή να πέσουμε πίσω, να μείνουμε πίσω. Αλλά γενικά έχουμε κάνει σημαντικές πρόοδους παρά τα όσα προβλήματα υπήρχαν στο παρελθόν και υπάρχουν βέβαια και σήμερα στην ελληνική κοινωνία. Κύριε Φατιολά, τι θα λέγατε εσείς στους νέους, για να έχει μετά το λόγο ο κ. Πούνης, σαν στρατηγική έτσι, συμβουλή? Γιατί έχετε δει, ας πούμε, γενιάς και γενιάς επιχειρηματιών και εργαζομένων. Με μία-δυο λέξεις επίσης, ότι οι φοιτητές και αυτό που πάνε να γίνουν, δηλαδή να αποκτήσουν ένα ή περισσότερα πτυχία ανωτά του επίπεδου, είναι πια ένα αριστοκρατικό επάγγελμα. Αριστοκρατικό με την έννοια ότι χρειάζεται κανείς να ξέρει πολλά στον τομέα για να μπορέσει να επικρατήσει. Δεν είναι απλώς το πτυχίο το οποίο εξασφαλίζει μια καλή επαγγελματική πρόοδο. Είναι η διαβίου μάθηση, την οποία από τώρα πρέπει να συνηθίσουν τα νεαρά άτομα, ότι δεν τελειώνει η προσπάθειά τους ούτε με τις εξετάσεις που δίνουν κάθε τόσο, ούτε και με την απόκτηση ενός, δύο και πλέον στοιχεία. Είναι κάτι, η γνώση εξελίσσεται με γρήγορο ρυθμό και οι σπουδαστές όχι μόνο πρέπει αυτή τη γνώση να την αφομοιώνουν, μιλάω για τη γνώση, όχι την πληροφόρηση. Η πληροφόρηση είναι ένα άλλο πράγμα, είναι η βάση της γνώσης. Αλλά η γνώση είναι κάτι το οποίο συνδυάζει πολλές πληροφορίες μαζί και ένα αποτέλεσμα. Αλλά και αυτή η γνώση δεν είναι αρκετή, γιατί μετά από τη γνώση έρχεται ο λογισμός, έρχεται η σκέψη, έρχονται τα θέματα τα οποία πρέπει να λύσει ο καθένας από εμάς για τον εαυτό του και είναι διαφορετικά, δεν υπάρχουν συνταγές γι' αυτό. Η μία συνταγή, η κύρια συνταγή, η συμβουλή που πρέπει να δώσει κανείς σε όλους είναι να πάρουμε σωστά τη δουλειά μας και να προσπαθούμε να είμαστε καλύτεροι σε αυτήν. Θα έλεγα είναι νεανικός ο παλμός σας και με αυτή τη γέφυρα θα περάσουμε σε εσάς, κύριε Πούνη, και θα ήθελα να μου πείτε πώς, αν αισθάνεστε άγχος στο γεγονός ότι πρέπει, όπως μας είπε ο κ. καθηγητής, ο κ. Φατιολάς προηγουμένως, ότι θα πρέπει συνέχεια να εξελίσσεστε, να είσαστε πάνω στο ποδήλατο και να πατάτε το πετάλι και να μην σταματάτε. Πώς αισθάνεστε αυτό το διπορικό σας στο μέλλον? Δεν θα το χαρακτήριζα ως οδηπορικό, θα το χαρακτήριζα ως μια ευχάριστη διαδρομή ουσιαστικά, για να φτάσουμε στη γνώση, στην κατάκτηση και ουσιαστικά αργότερα να αναπτύξουμε τις κοινωνικές μας δομές, την κοινωνική μας οργάνωση και να μπορέσουμε να επιτύχουμε ένα καλύτερο τρόπο διαβίωσης. Γιατί ουσιαστικά εδώ ήρθαμε για να ζήσουμε στη γη, ένας πλανήτης που ήρθαμε να ζήσουμε, πρέπει να αναπτύξουμε τέτοιες κοινωνικές δομές.
και τέτοια γνώση ώστε να μπορέσουμε να διαβιώσουμε καλύτερα πάνω σε αυτόν τον πλανήτη. Αν και δεν περίμενα να ξεκινήσετε έτσι τη συζήτηση, περίμενα να μου θέσετε και εμένα την ερώτηση πώς βλέπω τη διασύνδεση του Πανεπιστημίου με την αγορά εργασίας. Είναι ένα ζήτημα στο οποίο θα ήθελα να εκφέρω μια άποψη. Φυσικά θα εκφέρετε άποψη. Και στη διάρκεια της συζήτησης. Φυσικά. Και σε τελική ανάλυση είναι ένα ζήτημα. Εγώ ξέρω για εσάς βέβαια ότι έχετε λειτουργήσει σαν ένας άνθρωπος που ασχολείται με την καινοτομία και το επιχειρήν ήδη. Πέρα από το ότι είσαστε και αντιπρόεδρος βέβαια του Διοικητικού Συμβουλίου στο τμήμα σας στο είναι δύο ανεξάρτητοι ρόλοι. Δύο ανεξάρτητοι αλλά παντρεύονται στο ίδιο πρόσωπο. Βεβαίως. Ο καθένας από τους οποίους όμως έχει και τις δικές του ευθύνες και τις δικές του απολαβές ουσιαστικά. Μπαίνετε με νεύρο στην κουβέντα μας και αυτό είναι ευχάριστο και πράγματι είναι ένα μήνυμα αισιοδοξίας το οποίο δικαιώνει και τον κύριο καθηγητή, ο οποίος από ό,τι έχω καταλάβει είναι επίμονα αισιόδοξος. Και καλά κάνει, θα προσέξω. Καλά κάνει. Πέστε μου τώρα για τη διασύνδεση αυτή του Πανεπιστημίου. Γιατί υπάρχει εικόνα μιας διασύνδεσης, γιατί στη χώρα μας ξέρετε έχουμε πολλούς πτυχιούχους ανέργους. Κοιτάξτε, ο ρόλος του Πανεπιστημίου σίγουρα είναι η παροχή γνώσεων και του δημόσιου πανεπιστημίου θα έλεγα περισσότερο. Αυτό δεν πρέπει να το παραλείψουμε ποτέ και πρέπει να είναι, τουλάχιστον όπως βλέπω τα πράγματα σαν φοιτητής 4 χρόνια. Να συμπεράνω ότι είναι τοποθέτηση για το άρθρο 16 αυτό. Όχι, δεν είναι τοποθέτηση πάνω σε αυτό. Ίσως να ξεκινάνε από εκεί και διάφορες άλλες απόψεις, διάφορες άλλες αντιλήψεις από αυτή τη σκέψη μου. Αλλά βασική κατεύθυνση της κουβέντας, την οποία ήθελα να κάνω, ήταν ότι κύριος ρόλος του Πανεπιστημίου είναι η παροχή γνώσεων και αυτό δεν πρέπει ποτέ να το ξεχνάμε. Εν τούτοις, οι κοινωνικές δομές έχουν οργανωθεί με τέτοιο τρόπο ώστε το επιχειρήν να είναι μία από τις βασικότερες συνταγές ουσιαστικά επιτυχίας, κοινωνικής ανάδειξης και πάνω σε αυτό πρέπει να δουλέψουν οι φοιτητές και το Πανεπιστήμιο. Παλιά βέβαια και το ίδιο το Πανεπιστήμιο, το να ήσουν πτυχιούχος πριν από δεκαετίες, ήταν παράγοντας απευθείας ανάδειξης και επιτυχίας. Τώρα έπαψε. Τώρα έπαψε πλέον βέβαια. Επειδή συσσωρεύτηκε πολλή γνώση, υπάρχει εξειδίκευση στη γνώση, όπως μπορεί να μας πει ο κύριος καθηγητής πλέον. Δεν είναι τα πράγματα όπως είναι παλιά και πρέπει πλέον εμείς να εξειδικευόμαστε σε συγκεκριμένους τομείς και να τους αναπτύσσουμε. Ναι. Κύριε καθηγητά. Να σας ρωτήσω κάτι. Ο ρόλος του Πανεπιστημίου είναι η γνώση ή γενικότερα με βάση τη γνώση την προετοιμασία για να μπορέσετε να έχετε μία καλή επαγγελματική εξέλιξη και να κερδίζετε ένα εισόδημα. Θα σας απαντήσω με μία ερώτηση. Στις διάφορες εκλογές σας, γιατί μεταπηδήσατε διάφορες βαθμίδες, για ποια πράγματα κριθήκατε? Κριθήκατε πρώτα απ' όλα για τη διδακτική σας ικανότητα και δεύτερον για την ερευνητική σας ικανότητα. Είναι λοιπόν δύο βασικοί τομείς στους οποίους το Πανεπιστήμιο δεν πρέπει ποτέ να χάσει. Αλλά να επαναλάβω πάλι την αρχική μου άποψη ότι το επιχειρήν είναι ο μόνος τρόπος μέσα από τον οποίο μπορούν να αναπτυχθούν καινούργιες ουσιαστικά... Κύριε καθηγητά, την άποψή σας ήταν και επιθετικός ο εκπρόσωπος των φοιτητών. Πολύ καλά κάνει. Και πολύ καλά κάνει, αλλά εγώ θα επανέλθω. Επειδή μίλησε για τις προαγωγές, την ένταξη κτλ. Σε όλα αυτά που αναφέρατε κρίθηκα για το πόσο καλός είμαι στη δουλειά μου. Βεβαίως. Και έτσι θα κριθείτε κι εσείς, έτσι κρίνεστε τώρα μέσα στο Πανεπιστήμιο και έτσι θα κριθείτε και αύριο. Πολύ σωστά. Λοιπόν, ο στόχος πρέπει να είναι πόσο καλοί είμαστε στη δουλειά μας, βεβαίως χωρίς να παραγνωρίζουμε ότι υπάρχουν και γνώσεις οι οποίες πρέπει να έχουμε εκτός από τη δουλειά μας. Υπάρχει και το γενικότερο θέμα της παιδείας. Και εγώ αισθάνθηκα ιδιαίτερη ικανοποίηση σήμερα όταν άκουσα τον αντιπρίτανη του Πανεπιστημίου να μου λέει ότι οργανώνουν ένα μεταπτυχιακό τμήμα με ένα θέμα τελείως πρωτοποριακό.
η παιδεία μαζί με την επαγγελματική καταξίωση. Δηλαδή να έχει κανείς και παιδεία. Να συνδυάζονται αυτοί οι δύο τομείς. Εάν έχουμε μόνο παιδεία και ξέρουμε πολλά πράγματα για τη φιλοσοφία και όλα τα σχετικά, δεν μπορούμε να κερδίσουμε τα προστοζήν. Εάν πάλι έχουμε μόνο μια εξειδίκευση, γινόμαστε απλά μια μορφή, ένα εργαλείο στην παραγωγική μηχανή. Ούτε το ένα μόνο του, ούτε το άλλο αρκούν. Χρειάζεται ο συνδυασμός και των δύο. Εντυπωσιακό αυτό το μεταπτυχιακό, και νομίζω ακουμπάει στην καρδιά τελικά του μεγάλου προβληματισμού που ανοίγει, δηλαδή είναι στο κεντρικό θέμα του μεγάλου προβληματισμού, τι παιδεία θέλουμε. Πόσο αγγίζει άνθρωπο και πόσο αγγίζει τις ανάγκες του ανθρώπου, τις βιοποριστικές. Πρέπει να αγγίζει και τα δύο. Εγώ θέλω να πω ότι ικανοποιούμε πάρα πολύ από αυτό το πρωτοποριακό ρόλο του Πανεπιστημίου. Επίσης, μου αρέσει πάρα πολύ το σεμινάριο το οποίο οργανώνει το Πανεπιστήμιο και είναι η 5η φορά που το οργανώνει σε αυτά τα θέματα, στην επιχειρηματικότητα. Γιατί η επιχειρηματικότητα είναι η προσπάθεια του ανθρώπου να μετατρέψει τις γνώσεις και την εμπειρία του σε κάτι το οποίο να αυξάνει το εισόδημα, αυξάνει τον πλούτο, ωφελεί όλους τους ανθρώπους. Είναι αυτό που θα λέγαμε βέβαια και η ολιστική επιχειρηματικότητα, η νέα επιχειρηματικότητα. Δηλαδή πιστεύω και θέλω την άποψή σας για εσάς, κύριε Πούνη. Είναι μια επιχειρηματικότητα που αγγίζει και τις απολαύσεις του ανθρώπου. Είπατε ότι το οδηπορικό αυτό προς το μέλλον το απολαμβάνει, το βλέπετε σαν απολαυστική διαδρομή. Βέβαια, είσαστε νέος και εξαρτάται από το πόσο θα σας κουράσει κάποια στιγμή και θα θέλετε να βγείτε έξω από τη διαδρομή, να σταματήσετε κάπου. Κάποτε όλοι πιστεύω βρίσκουν κάποιο λιμάνι επιχειρηματικό, πάλι θα έλεγα, στο οποίο, γιατί και εκεί πλέον θα υπάρχει επιχειρηματικότητα, και απολαμβάνω τους καρπούς ουσιαστικά της προσπάθειάς του της προηγούμενης. Αλλά τώρα ως νέος θα μου επιτρέψετε να έχω αυτή την προσέγγιση, την προσέγγιση του ότι πρέπει να κάνω πολλά πράγματα και πρέπει να κάνω πολλά πράγματα για να μπορέσω κάποια στιγμή να βρεθώ κι εγώ στη θέση των κυριότερων. Να πάμε λίγο σε πρακτική. Ναι, να προσθέσω κάτι, κύριε Ζήση. Εμένα πολύ μου αρέσει αυτή η στάση του σπουδαστή. Και θεωρώ ότι είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Γιατί πιστεύει και το έχει πετύχει από ό,τι φαίνεται, αυτό που κάνει να το αγαπάει, να το κάνει με μεγάλο κέφι. Εκείνο που θέλω να του πω είναι ότι στην πορεία είναι δυνατόν να είναι αναγκασμένος να κάνει πράγματα τα οποία δεν τον διασκεδάζουν, όπως είπε, δεν τον ικανοποιούν πολύ, δεν του δίνουν απόλαυση, αλλά πρέπει να τα κάνει. Και αυτά είναι μέσα στη δουλειά. Δηλαδή δεν είναι μόνο απόλαυση, όλα τα επαγγέλματα έχουν και τις πλευρές οι οποίες είναι, αν θέλετε, ένας μικρός καταναγκασμός. Και το δικό σας το επάγγελμα και το δικό μας, όπως και το επάγγελμα όλων των ανθρώπων. Λοιπόν, πρέπει να παίρνουμε συνολικά την κατάσταση, το επάγγελμά μας. Ασφαλώς βρισκόμαστε σε πολύ καλύτερη κατάσταση εάν το απολαμβάνουμε, εάν το μας αρέσει, εάν βρίσκουμε σε αυτό καινούργια στοιχεία με τα οποία ασχολούμεθα πολύ ευχαρίστως. Αλλά και αν ορισμένα πράγματα είναι δύσκολα, και αυτά πρέπει να τα παίρνουμε σαν μέρος της δουλειάς μας. Δέχομαι ευχαρίστως τη συμβουλή σας, και εκείνο το οποίο θέλω να προσθέσω είναι μάλλον να μου ευχηθείτε αυτές οι στιγμές να είναι λίγες, οι στιγμές που θα πρέπει να κάνω κάτι επειδή πρέπει να το κάνω σε όλη μου την πορεία. Νομίζω πως θα ήταν η καλύτερη ευχή ουσιαστικά μέσα σε όλη την... Εγώ πολύ ευχαρίστως να σας το ευχηθώ, αλλά σας λέω από πείρα ότι μπορεί να είναι και περισσότερο από λίγες. Μπορεί να είναι και περισσότερες, γιατί δυσκολίες συναντάμε σε όλα τα επαγγέλματα και μάλιστα αρκετά μεγάλες δυσκολίες. Και νομίζω ότι θα έρθουμε στη συνέχεια να μιλήσουμε για την κατάσταση που αντιμετωπίζετε εσείς βγαίνοντας στην αγορά εργασίας. Είσαστε πολύ καλά εδώ εξασφαλισμένοι από κάποια οικονομική υποστήριξη, από ένα σωρό ανθρώπους που έχουν σαν καθήκον, αυτή είναι η δουλειά τους, να σας φροντίζουν στις πνευματικές σας ανάγκες, αλλά αυτό δεν θα το βρείτε
Με αυτόν τον τρόπο, όταν βγείτε έξω από εδώ, εκεί υπάρχει ένας άλλος αγώνας για τον οποίο πρέπει να είσαστε προπαρασκευασμένοι, θα παίξετε ένα θετικό ρόλο για εσάς και για το κοινωνικό σύνολο. Κύριε Πούνη, θέλω να δούμε τώρα και τις καινοτομίες δικές σας, γιατί είσαστε στο τμήμα διατροφολογίας. Επιστήμης, διαιτολογίας, διατροφής, γιατί πλέον η διαιτολογία και η διατροφή είναι μια επιστήμη. Ναι. Και ως έτσι θέλουμε να την προάγουμε. Ωραία, λοιπόν. Και έχετε δουλέψει, από ό,τι ξέρω στον τομέα αυτό υπάρχουν 4 καινοτομίες που προωθούνται. Η μία είναι η έξυπνη κάρτα. Δεν ξέρω αν έχετε ασχοληθεί εσείς. Δεν ήμουν εγώ ο κύριος εκπρόσωπος αυτής της ιδέας, αλλά είναι βέβαιος. Το άλλο είναι ένα CD λογισμικού, στο οποίο έχω εμπλακεί, είναι βέβαιος. Ίδια συμμετοχή. Και υπάρχει και επίσης το διαιτολόγος από απόσταση και άλλη μία επίσης. Το free press ουσιαστικά του διαιτολόγου. Δηλαδή, να το αρχίσουμε από αυτό. Να ξεκινήσουμε από το τελευταίο. Ναι. Το free press του διαιτολόγου ουσιαστικά είναι μια ιδέα η οποία ξεκίνησε από το πολιτικό free press, το οποίο έχουμε δει και κυκλοφορεί σε χώρους όπως το μετρό, ο ηλεκτρικός, βρίσκεται παντού ουσιαστικά το πολιτικό free press. Εμείς σκεφτήκαμε να κάνουμε έναν τρόπο ενημέρωσης ουσιαστικά της επιστημονικής κοινότητας με δωρεάν τρόπο, να υπάρξει αυτή ουσιαστικά η πληροφόρηση. Είναι επικοινωνία της γνώσης αυτό, δηλαδή. Επικοινωνία της γνώσης ουσιαστικά, ναι. Και ανταλλαγή. Ανταλλαγή είναι λίγο δύσκολο να γίνει ανταλλαγή της γνώσης μέσα από ένα περιοδικό, αλλά πιστεύω πως ανταλλαγή δηλαδή και από τα δύο επίπεδα. Σταδιακή προσέγγιση, ανοιχτό θα είναι πιστεύω αυτό σε συμμετοχή πολλών. Βέβαια. Ναι. Μιλάμε για μια ομάδα συνεργατών που μπορεί να δουλέψει πάνω σε αυτό. Μάλιστα. Θέλω να πάμε τώρα στο διαιτολόγος από απόσταση. Εσείς όταν το ακούσατε, πώς σας ακούστηκε έτσι σαν άκουσμα? Εμένα μου ακούστηκε σαν ένα πολύ ενδιαφέρον εργαλείο επικοινωνίας και διασύνδεση τελικά προσφοράς και ζήτησης άποψης γύρω από την καθημερινότητα της διατροφής του καθενός. Και σίγουρα θα έλυνε πολλά προβλήματα που αφορούν την εξυπηρέτηση ανθρώπων που δεν έχουν την ευχέρεια της μετακίνησης. Βεβαίως. Η όλη ιδέα από εκεί ξεκίνησε ουσιαστικά, από τα άτομα τα οποία δεν είχαν τη μετακίνηση. Προσπαθήσαμε να προσφέρουμε, να προάγουμε ουσιαστικά την υγεία σε άτομα τα οποία δεν είχαν τη δυνατότητα να έχουν ένα διαιτολόγο κοντά τους. Άτομα κριτικών περιοχών που γνωρίζετε και εσείς την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η περιφέρεια. Εγώ θα έλεγα επίσης ότι είναι και ομάδες αποκλεισμένες. Αν τις βάλετε σαν ομάδες στόχου, δηλαδή άτομα με κινητική αναπηρία κτλ. Μπορεί να γίνει και πιο πιλωτική. Είναι και αυτό ένα σημείο στο οποίο μπορούμε να αναπτυχθούμε. Προσπαθήσαμε λοιπόν ο διαιτολόγος να πάει στο σπίτι αυτού που δεν μπορεί να έρθει πίσω. Δεν μπορεί να έρθει σε εκείνον μάλλον, συγγνώμη. Τώρα, να σας εξηγήσω περίπου πώς μπορεί να γίνει αυτό. Ποιο μέσο χρησιμοποιήσαμε για να το κάνουμε. Να το δούμε αυτό μετά. Θα ήθελα μια πρώτη άποψη από εσάς, κύριε καθηγητά. Έτσι που τα ακούσατε, δεν ξέρω αν το έχετε ξανακούσει, αλλά πώς σας φαίνονται εσάς και πόσο θα σας άγγιζαν αυτές οι καινοτομίες? Είναι πολύ ενδιαφέρον. Είναι ο κόσμος της δημιουργίας. Πηγαίνουμε μπροστά, διερευνούμε καταστάσεις τις οποίες δεν διερευνούσαμε στο παρελθόν. Είναι για το καλό όλων μας. Είναι πολύ ενθαρρυντικό ότι η χώρα παράγει πια τέτοιους ανθρώπους. Μορφώνονται, μαθαίνουν συνεχώς περισσότερα, θα τα μεταδώσουν σε άλλους και θα είμαστε μια καλύτερη κοινωνία. Αυτά είναι από τα πολύ καλά της κοινωνίας μας και τα πολύ καλά του Πανεπιστημίου. Εάν μου δώσετε κατόπιν το λόγο, εγώ θα πω και για τα άσχημα πράγματα, τις δυσκολίες που έχουμε και την αλλαγή της κατάστασης από τότε, από το παρελθόν, που όπως είπα είναι σε πολλά σημεία προς το καλύτερο, αλλά συναντάμε νέες προκλήσεις, νέες δυσκολίες, τις οποίες πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Και από ό,τι δείχνουν τα τελευταία γεγονότα, δεν είμαστε καλά προπαρασκευασμένοι για την αντιμετώπιση αυτών των καταστάσεων. Κύριε Φατιολά, κύριε καθηγητά, θέλετε το λόγο αμέσως μετά από το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Εμείς θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.
για να συζητήσουμε με τους καλεσμένους μας τον κύριο Φακιολά, τον ομότιμο καθηγητή του Εθνικού Μεσόβιου Πολυτεχνείου, και τον κύριο Πούνη, τον προπτυχιακό ερευνητή, φοιτητή και ερευνητή, όπως θα έχουμε ευκαιρία να δούμε, του Χαροκόπιου Πανεπιστημίου. Σε λίγο και πάλι μαζί. Και πάλι λοιπόν μαζί, φίλες και φίλοι τηλεθεατές, και έχουμε μαζί μας, όπως θα είχατε την ευκαιρία να δείτε και πριν, τον κύριο Φακιολά Ροσέτο και τον κύριο Πούνη Γιώργο. Κύριε Φακιολά, είχατε το λόγο, και είχατε το λόγο σε σχέση και με τα αρνητικά. Να αναλύσετε και τα αρνητικά, όχι μόνο τα θετικά και αισιόδοξα. Μάλιστα. Αν με επιτρέπετε, θα τα ονόμαζα νέες προκλήσεις, τις οποίες αντιμετωπίζουμε εξαιτίας του ότι έχουμε πετύχει στο παρελθόν. Δηλαδή, πρώτα, τι θέλετε να πάρουμε? Να πάρουμε τη μετανάστευση, να πάρουμε τη φτώχεια, να πάρουμε την αμάθεια, η οποία μας διέκρινε. Αυτά ήταν προβλήματα τα οποία έπρεπε να λύσουμε. Τώρα τα λύσαμε, αλλά πού βρισκόμαστε? Πάρτε το εκπαιδευτικό σύστημα. Έχει 20πλασιαστεί ο αριθμός των σπουδαστών της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης από τότε που ήμουν εγώ σπουδαστής. Δηλαδή κατά 20 φορές. Τα ιδρύματα τότε της ανώτατης εκπαίδευσης ήταν 3-4, τώρα είναι 22 και πάμε να δημιουργήσουμε και ένα άλλο, το Διεθνές Πανεπιστήμιο. Δηλαδή είχαμε μία έκρηξη στο εκπαιδευτικό σύστημα. Και ενώ υπήρχαν τότε παλιότερα 2 κέντρα με ανώτατες σχολές, τώρα έχουμε ανώτερες και ανώτατες σχολές, δηλαδή και ΙΚ και ΑΕΗ, που είναι τριτοβάθμια εκπαίδευση, σε περίπου 61 πόλεις. Δηλαδή λύσαμε αυτό το πρόβλημα στο βαθμό που δεν υστερούμε πλέον των πιο ανεπτυγμένων χωρών και στις ροές των αποφύτων και στους σπουδαστές, στον αριθμό των σπουδαστών. Λοιπόν, πετύχαμε κάτι. Τώρα, αυτό γιατί να είναι κακό? Κοιτάξτε, παλιότερα οι λιγότερο μορφωμένοι, εκείνοι οι οποίοι έφευγαν για έξω, ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονταν σε μια κατάσταση φτώχειας και κατάσταση αμάθειας. Δηλαδή, οι επιδόσεις τους οι σχολικές ήταν πάρα πολύ χαμηλές. Και ήταν και άνεργοι εδώ στην Ελλάδα. Σήμερα έχουμε μια ανεργία η οποία είναι τελείως διαφορετική και είναι μια έκπληξη για τους πολλούς η σύνθεση της ανεργίας. Ξέρετε ότι έχουμε περίπου 130.000 ανέργους σύμφωνα με τη Στατιστική Υπηρεσία, η οποία είναι απόφοιτη τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Να μην σας απογοητεύσω, αλλά αυτή είναι η κατάσταση. Σε αυτή την αγορά εργασίας βγαίνετε. Τώρα όλα τα άλλα. Να σας διακόψω, ευτυχώς είμαι σε ένα αντικείμενο στο οποίο η ανεργία δεν έχει χτυπήσει ακόμα την πόρτα. Ελπίζουμε να τη χτυπήσει όσο δυνατόν αργότερα. Ελπίζετε, αλλά πάντα υπάρχουν συνθήκες κορεσμού, όπως ξέρετε κύριε Πούνη, και από τις νομοτέλειες που συνδέονται με τον πληθωρισμό, για να χρησιμοποιήσουμε τον οικονομικό όρο, την εντροπία ενός χώρου κτλ, δεν θα ξεφύγετε. Ας ελπίσουμε το Πανεπιστήμιο λοιπόν και το Γραφείο Διασύνδεσής της να δράσει τόσο καλά ώστε να μπορέσει να εξασφαλίσει σε όλους τους αποφύτους του μια καλή επαγγελματική σταδιοδρομία, ουσιαστικά μια καλή απασχόληση. Αυτή είναι μια πολύ αισιόδοξη στάση. Και έχετε δίκιο να είσαστε αισιόδοξος, γιατί είσαστε σε ένα εκτός από το ότι πρέπει, δικαιολογημένα, γιατί είσαστε σε ένα τομέα ο οποίος είναι καινούριος τομέας και τον ζητάει η αγορά, να το πούμε με άλλους όρους. Έτσι ακριβώς. Ενώ πολλούς άλλους τομείς εξειδίκευσης η αγορά δεν του ζητάει ή μάλλον του ζητάει, αλλά με ανώτερο επίπεδο κατάρτισης και νοοτροπίας. Και θα το τονίσω αυτό, ότι δεν είναι μόνο η κατάρτιση που πρέπει να έχει κάποιος ο οποίος βγαίνει από το προστατευμένο πανεπιστήμιο στην αγορά εργασίας,
πρέπει να είναι η νοοτροπία. Την νοοτροπία την οποία ανέφερα και προηγούμενα, της διαβίου μάθησης και της προσφοράς. Δηλαδή εκεί που θα πάμε να εργαστούμε πρέπει να σκεφτούμε πρώτα απ' όλα τι προσφέρουμε, πόσο παραγωγικοί είμαστε, πόσο αξιοποιούμε τις γνώσεις που έχουμε και πόσο φροντίζουμε αυτές τις γνώσεις να τις πολλαπλασιάσουμε. Αυτό είναι το κύριο που πρέπει να σκεφτόμαστε για να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Όταν απλώς διεκδικούμε χωρίς να είμαστε παραγωγικοί, τότε βρισκόμαστε σε αδιέξοδο. Και ορίστε το αποτέλεσμα. Και το μεγάλο ερώτημα της πολιτικής σήμερα, και της εκπαιδευτικής πολιτικής και της οικονομικής, είναι τι γίνεται με αυτούς, όπως είπα, τους 100 περίπου 30.000, σύμφωνα πάλι με τα στοιχεία της στατιστικής, οι οποίοι είναι απόφοιτοι, άνεργοι, απόφοιτοι τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Εδώ μπαίνει λοιπόν το επιχειρήν που αξιοποιεί τις παραγωγικές δυνατότητες μιας χώρας ουσιαστικά και το οποίο πρέπει κάποιος να το αναπτύξει. Κύριε Πούνη, όμως, ο κύριος καθηγητής με όλη την εμπειρία του εκθέτει και μια γενική κατάσταση, στην οποία γενική κατάσταση τα πράγματα δεν αλλάζουν εύκολα. Είσαστε σε προνομιακό πεδίο σπουδής και πιθανόν απασχόλησης αμέσως μετά από αυτό. Πώς όμως ακούτε το γενικό πλαίσιο που περιγράφει ο κύριος καθηγητής? Σίγουρα η πραγματικότητα έτσι είναι. Δεν μπορούμε να αποφύγουμε την πραγματικότητα. Αλλά έψαξα μέσα από την κουβέντα μου να βρω ποιος είναι ο τρόπος ο οποίος θα μας βγάλει από αυτό το αδιέξοδο. Και θεωρώ πως είναι το επιχειρήν. Θεωρώ. Η σκέψη δηλαδή, ότι αυτό που είπε και ο κύριος καθηγητής, θα πάρω 2-3 γνώσεις τις οποίες έχω, θα τις συνδυάσω με τέτοιο τρόπο που δεν τις έχει συνδυάσει κανένας άλλος μέχρι στιγμής και θα βγάλω ένα καινοτομικό προϊόν, το οποίο στην αγορά θα έχει αποδοχή και θα απασχολήσω και άλλους συνεργάτες, συναδέλφους σε όλη αυτή και θα παρασύρω σε όλη αυτή την ιδέα. Και καθηγητά. Εγώ να προσθέσω κάτι στην απεσιόδοξη πλευρά ή μάλλον στις προκλήσεις. Ανέφερα για 130.000 ανέργους αποφύτους τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Προσθέτω άλλους τόσους που έχουν τελειώσει τη μέση εκπαίδευση. Σκεφτείτε λοιπόν σε ποια κατάσταση βρίσκεται η χώρα, η οποία, όπως λέγεται, βάθηκε να μορφώσει τον πληθυσμό, το κατάφερε και μπράβο μας, αλλά αντιμετωπίζετε αυτό το θέμα. Και είναι άλλο πράγμα να έχεις χαμηλό μορφωτικό επίπεδο, να είναι η κατάσταση καταχνιάς γύρω σου και εσύ να κοιτάς να βγάλεις το μεροκάματο, και άλλο να ξεκινάς με περγαμηνές ότι εγώ έμεινα στο σχολείο 12 χρόνια, εσείς θα μείνετε 16 και παραπάνω ίσως, και δεν μπορώ να βρω μια ικανοποιητική δουλειά. Πρέπει να δούμε λοιπόν τι θα κάνουμε με αυτό το θέμα, και δεν είναι, όπως πολύ σωστά είπατε, από τα εύκολα προβλήματα τα οποία μπορεί να λύσει οποιαδήποτε πολιτική. Ας με συγχωρήσουν εκείνοι οι οποίοι επιμένουν και λένε ότι με τον αγώνα θα βρούμε θέσεις εργασίας κτλ. Δεν είναι αυτή η πραγματικότητα. Γιατί από τη στιγμή που θα με πάρετε εμένα και θα μου πείτε να έχεις δουλειά, εγώ θα έχω μια θέση, θα θεωρήσω ότι είμαι ασφαλής, θα ζητάω ανεξαρτήτως της απόδοσής μου περισσότερα και περισσότερα, γιατί αυτό είναι στην ανθρώπινη φύση και αυτό είναι φυσιολογικό, αλλά από την άλλη μεριά ποια θα είναι η απόδοση και πώς μπορεί αυτή η θέση και το εισόδημα που παίρνω εγώ να στηριχτεί. Αλλιώς χτίζουμε στην άμμο. Για να καταλάβω ότι καθηγητά ζητάτε ότι πρέπει να υπάρξει μια βαθιά καινοτομία στην παιδεία που να αλλάξουμε και την εργασιακή μας κουλτούρα. Γιατί αυτό είναι θέμα εργασιακής κουλτούρας, το να διατηρούμε υψηλή απόδοση και να διατηρούμε και μια κοινωνική αμοιβαιότητα με το κοινωνικό σώμα των ανέργων, σαν εργαζόμενοι επίσης, και με το γνωστικό αντικείμενό μας να έχουμε τη συνεχή αναβάθμιση παρά τη διασφάλισή μας στην εργασιακή. Αυτά είναι ζητήματα που απαιτούν αλλαγές βαθιές. Έχετε δίκιο, κύριε Σύση. Να συμπληρώσω αυτά που έλεγα. Είπα ότι έχουμε αυτούς τους και με υψηλές σχολικές επιδόσεις. Αλλά έχουμε και κενές θέσεις εργασίας, και τα παράπονα ολόγερα είναι ότι οι άνθρωποι δεν έχουν την κατάλληλη κατάρτιση. Αυτό σημαίνει
ότι πρέπει να μάθουμε περισσότερα. Ότι πρέπει αυτό το οποίο παρουσιάζουμε, ο τίτλος σπουδών, να θεμελιώνεται από τις αντίστοιχες γνώσεις και από την αντίστοιχη, όπως είπα προηγούμενα, νοοτροπία απέναντι στην εργασία. Αυτό φαίνεται ότι μας λείπει και αυτό πρέπει να αντιμετωπίσει η πολιτική, γιατί παραπονούνται βέβαια οι άνεργοι, γιατί είναι άνεργοι μετά από τόσα χρόνια σπουδών, παραπονούνται όμως και οι εργοδότες ότι να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι μου φέρνουν πτυχία, δεν ξέρουν καθόλου, δεν ξέρουν τίποτα από την ψηφιακή τεχνολογία, δεν μπορούν να χειριστούν καλά τουλάχιστον μια ξένη ευρωπαϊκή γλώσσα και δεν είναι άνθρωποι οι οποίοι μπαίνουν στη δουλειά για να προσφέρουν και κατόπιν βέβαια να διεκδικήσουν. Εδώ δηλαδή υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα από ό,τι καταλαβαίνω τελικά, ότι δεν πρέπει να... Ξέρετε, πάρα πολλοί περνάνε από κατάρτιση και στον τομέα της επαγγελματικής κατάρτισης σαν διαβίου κατάρτιση κτλ. Έχει γίνει και δεύτερο επάγγελμα ή μάλλον επάγγελμα των ανέργων η κατάρτιση. Και μιλάμε για το ίδιο πράγμα, κύριε Ζήση. Εγώ μιλάω κατάρτιση της γνώσης, την εμπειρία, την οτροπία. Ολοκληρωμένη λοιπόν. Που δίνει ένα ανώτατο εκπαιδευτικό έδρυμα. Ναι. Αυτό εννοώ. Ναι. Και πάρα πολλοί όμως απόφοιτοι που βγαίνουν, και πάρα πολλοί απόφοιτοι όμως που βγαίνουν από τα ΙΗ δεν έχουν μια κατάρτιση η οποία να διασταυρώνεται με τις πραγματικές ανάγκες. Αυτό εννοώ κατάρτιση. Δηλαδή να ξέρουν γράμματα στον τομέα τους, με απλά λόγια. Μάλιστα. Μέσα από το λόγο σας, κύριε καθηγητά, κατάλαβα ότι θεωρείτε ότι το πανεπιστήμιο είναι εκείνο το οποίο ουσιαστικά όχι μόνο προσφέρει γνώση, αλλά θέλει να καταρτήσει καινούριους επαγγελματίες. Και πιστεύω ότι τονίσατε πολλές φορές στο λόγο σας. Δεν ξέρω κατά πόσον αυτός είναι και ο στόχος του πανεπιστημίου, όπως ξεκινήσαμε την κουβέντα μας. Κατά πόσον λοιπόν ο στόχος του πανεπιστημίου είναι μόνο η επαγγελματική κατάρτιση. Όχι, το είπα. Ο κ. καθηγητής νομίζω το ξεκαθάρισε αυτό. Ίσα-ίσα, πολύ καθαρά. Και μάλιστα χειροκρότησε την καινοτομία του μεταπτυχιακού τμήματος που κάνει αντικείμενο μελέτης του και δουλειάς του αυτό το ίδιο το θέμα, του πώς παντρεύουμε την παιδεία για τον άνθρωπο με την παιδεία για τις ανάγκες του ανθρώπου και την αγορά. Ευχαριστώ κύριε Κούνη, για να τα ξεκαθαρίσουμε. Εγώ δεν λέω το πανεπιστήμιο και το τόνισα πολύ επιγραμματικά. Πρέπει να κάνει γρανάζια στην παραγωγική μηχανή μόνο, έτσι. Πρέπει να κοιτάξει και τον άλλο τομέα. Δηλαδή πρέπει ο άνθρωπος ο οποίος βγαίνει από το εκπαιδευτικό ίδρυμα μετά από 16 χρόνια στα Τρανία να έχει πραγματική εμπειρία, εργασιακή εμπειρία. Και δεν είναι μόνο το να ξέρει κάτι. Σίγουρα, και να μπορέσει να βοηθήσει ουσιαστικά και στην ανάπτυξη και στην παραγωγικότητα. Από κάθε άποψη. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, κύριε Πούνη, θα ήθελα να έρθω σε εσάς με την εξής πλευρά. Αισθάνεστε αυτή τη στιγμή, είσαστε πολύ κοντά και φαίνεται αυτό και από το λόγο σας. Είσαστε κοντά σε εμπνεύσεις, σε ιδέες, δουλεύετε, είσαστε στο κύμα των ψηφιακά εξοικειωμένων ανθρώπων, ναι, ψηφιακά εξοικειωμένης γενιάς, και δουλεύετε με όρεξη αυτό και το βλέπετε και απολαυστικά. Οι ηλικίες βέβαια όταν αλλάζουν και οι διαθέσεις. Εδώ λοιπόν μπαίνει ένα θέμα. Αισθάνεστε ότι θα μπορέσετε να κρατήσετε και τι χρειάζεται σε εσάς για να κρατήσετε αυτόν τον παλμό σας? Θα το βρείτε αυτό που χρειάζεστε? Δηλαδή, ο κ. καθηγητής προηγουμένως είπε και για μια διαβίου κατάρτιση υπό μία έννοια. Αισθάνεστε αυτή την ετοιμότητα ότι θα το βρείτε αυτή τη διαβίου κατάρτιση, εκπαίδευση, αυτή τη διαβίου παιδεία, να το πούμε και καλύτερα? Αν θα μπορέσω να την απολάβω εγώ από κάποιους άλλους, εννοείται? Την επιδιώκετε καταρχήν. Αν την επιδιώκετε και αν θα τη βρείτε. Γιατί στην ουσία για να συνεχίσετε με αυτόν τον παλμό που έχετε λόγω ηλικίας και πανεπιστημιακής διαβίωσης, θα πρέπει να το επιδιώξετε μετά και δεν θα το βρίσκετε εύκολα. Να προσθέσω κάτι που θα διευκολύνει την... Όταν εμείς τελειώσαμε, βρισκόμαστε στην κατάσταση τη δική σας, πριν από πολλές δεκαετίες, είμαστε σε εισαγωγικά οι καλύτεροι του χωριού. Ξέραμε τα πιο σύγχρονα τότε πράγματα. Λοιπόν, εάν μείνει κανείς ο καλύτερος εξημών με αυτά, θα γνωρίζει από ό,τι πρέπει να γνωρίζει όχι παραπάνω από 5-10%.
Όλα τα άλλα είναι πράγματα, γνώσεις, εμπειρίες που αποκτήσαμε στην πορεία. Λοιπόν, αυτό το οποίο εσείς ξέρετε και ξέρετε καλά τώρα, και μπράβο σας, θα αλλάξει και θα πρέπει να προχωρήσετε σε νέους τομείς. Δηλαδή να μάθετε καινούργια πράγματα, γιατί η τεχνολογία, όπως όλοι ξέρουμε, εξελίσσεται με πολύ γρήγορο ρυθμό. Παραδείγματι, οι άνθρωποι οι οποίοι τώρα μας παίρνουν αυτή τη συνέντευξη, αυτοί ήταν σχεδόν άγνωστοι στην εποχή τη δική μας. 1, 2, 3 υπήρχαν και τελείωσε. Τώρα ο κόσμος έχει αυτούς τους ανθρώπους, τους βλέπει και τους αισθάνεται πολύ περισσότερο από κάθε άλλο. Δεν ξέραμε για ίντερνετ, δεν ξέραμε για τεχνολογία, δεν υπήρχε. Παρομοιάζεται δηλαδή ουσιαστικά τη γνώση με ένα άλογο το οποίο τρέχει και το οποίο εμείς πρέπει ουσιαστικά να τρέξουμε και εμείς από πίσω, ότι να το καβαλήσουμε για να πάμε και εμείς το ίδιο γρήγορα με αυτό. Κάπως έτσι θα μπορούσαμε να το παρομοιάσουμε. Πολύ σωστά, αλλά δεν θα έλεγα ότι αγχωνόμεθα. Όχι, δεν το έθεσα ως ζωής. Δεν το έθεσα ως άγχος. Ναι, έτσι ακριβώς. Είναι τρόπος ζωής. Δηλαδή, αν κάνει κανείς κάτι και λέει, εγώ για το πτυχίο εργάζομαι και τίποτα άλλο. Καλό είναι να εργάζεται για το πτυχίο, να περάσει τις εξετάσεις. Αλλά δεν υπάρχει το τίποτα άλλο. Υπάρχουν πολλά μετά από αυτό το πτυχίο. Η διαβίου εκπαίδευση είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, το οποίο πρέπει να αναπτύξει η κοινωνία μας. Αυτό είναι βέβαιο. Το θέμα είναι πώς θα γίνει, ποιος θα είναι μέτοχος της διαβίου εκπαίδευσης, ποια κοινωνικά στρώματα θα μείνουν έξω από τη διαβίου εκπαίδευση και ποια θα είναι μέσα στη διαβίου εκπαίδευση και κατά πόσον αυτή θα είναι αξιόπιστη και αντικειμενική. Αυτά είναι ερωτήματα τα οποία τίθενται και τα οποία πρέπει να απαντήσουμε όταν λέμε ότι ναι, υποστηρίζουμε τη διαβίου εκπαίδευση. Εσείς με επιτρέπετε. Βεβαίως. Λοιπόν, μου αρέσει ο διάλογός σας και πρέπει να πω ότι είναι μια χρυσή ευκαιρία να δούμε ζωντανό πραγματικό διάλογο και απροσημάτιση το μεταξύ γυραιής εκπροσώπησης της πανεπιστημιακής κοινότητας αλλά και της διαβούλευσης για την εργασία όπως λειτουργήσετε εσείς σε επιτροπές κτλ. Και ενός νέου ανθρώπου πριν ακριβώς μπει στην αγορά εργασίας. Κύριε Κούνη, επιτρέψτε μου να τονίσω την άλλη φορά. Η διαβίου μάθηση, το να προσπαθεί κανείς να γίνει καλύτερος, να εμπλουτίσει τις γνώσεις που έχει σε ένα ορισμένο χρονικό σημείο, αυτό είναι ατομική υπόθεση. Μην περιμένουμε από την πολιτεία, τους δημοσιογράφους ή από τους τηλεπαρουσιαστές να μας βοηθήσουν σε αυτό το τομέα. Αυτό είναι θέμα το οποίο ο καθένας το έχει μέσα του και πρέπει να το έχει μέσα του σαν οτροπία. Αυτό το πώς λεγόταν στα αρχαία, γυράσκω αντιδιδασκόμενος. Έτσι πρέπει να είμαστε, γιατί τα πράγματα εξελίσσονται και αλλιώς άμα δεν το έχουμε αυτό μένουμε πίσω. Δηλαδή εγώ που σας μιλάω, εάν δεν ασχοληθώ με τα θέματα τα οποία είναι μέρος της δουλειάς μου για 1 μήνα, 2 μήνες, σίγουρα. Τα πάντα είναι θέμα. Τα πάντα είναι θέμα διάθεσης ουσιαστικά, αλλά η διάθεση όμως δεν είναι η μόνη εκείνη η οποία καθορίζει το αν εμείς θα έρθουμε και θα γίνουμε κοινωνοί της καινούργιας γνώσης. Πρέπει η καινούργια γνώση να παρέχεται σε όλους το ίδιο, με τον ίδιο τρόπο και εκείνος λοιπόν ανάλογα με τη διάθεσή του να μπορέσει να αξιοποιήσει αυτή την καινούργια γνώση που δίνεται. Εσείς καταφέρατε ως πανεπιστημιακός να φτάσετε σε πολύ υψηλά επίπεδα γιατί είχατε τη διάθεση και προσπαθήσατε κιόλας να πάρετε τη γνώση. Δεν σας την έδωσε κάποιος έτοιμη. Τη γνώση προσπαθήσατε να την πάρετε. Η διαβίου εκπαίδευση όμως είναι κάτι διαφορετικό. Εννοώ η διαβίου εκπαίδευση, η οποία έτσι όπως προσανατολίζεται στη σημερινή κοινωνία. Λάθος ορισμός. Αν μιλήσαμε για διαβίου εκπαίδευση σχολική, είναι λάθος. Μιλάμε διαβίου μάθηση. Την οποία μάθηση την επιτυγχάνει κανείς με το να διαβάζει τις εφημερίδες τα πολλά και καλά που έχουν, με το να βλέπει στην τηλεόραση ένα σωρό έργα τα οποία έχουν, τα ντοκιουμεντέρ και τις περιηγήσεις και ακόμα και να συνομιλεί με ανθρώπους οι οποίοι ξέρουν περισσότερο και να παίρνει από αυτούς. Είναι δηλαδή ζήτημα το οποίο προέρχεται από την δική του την προαίρεση, από αυτά που θέλει εκείνος. Κύριε Ζήστα, μου επιτρέψετε. Έξω από εκείνο το οποίο, αν θέλετε, η πολιτεία, οι οργανώσεις, οι άλλες οντότητες στην κοινωνία μπορούν να κάνουν για μας.
Και εγώ σας λέω ότι μολονότι ίσως δεν είναι αρκετά, αυτά γίνονται. Γίνονται με τις υποτροπίες, γίνονται με τα σεμινάρια, γίνονται... Αναφέρατε τη λέξη σεμινάριο. Εκεί λοιπόν το οποίο ήθελα να πάρω το λόγο μετά από τον κύριο Ζήση. Πάντως εδώ θέλω να σημειώσω ότι υπάρχει ένα κρίσιμο θέμα που είναι το θέμα του τελικά του πόσο όριμοι είμαστε εσωτερικά για να είμαστε διαρκώς νέοι. Και ο κύριος καθηγητής δείχνει ότι είναι διαρκώς νέος και ότι η νεότητα τελικά θα μου επιτρέψετε να το πω, του γύρατος, κύριε καθηγητά, είναι η σοφία, την οποία πρέπει να την αποδεχτεί και η νέα γενιά. Ναι, και να την πάρουμε ως παράδειγμα, βέβαια, έτσι σίγουρα. Πάντως, εκείνο το οποίο θέλω να προσθέσω ένα παράδειγμα όσον αφορά τη διαβίου εκπαίδευση, για να δείτε ότι εν τέλει δεν είναι ίση προς όλους. Ο τομέας της ιατρικής γενικότερα και των επαγγελμάτων υγείας είναι ένας τομέας ο οποίος απαιτεί πάρα πολλές γνώσεις και οι γνώσεις αυτές συνεχώς και διαρκώς αλλάζουν. Ο άνθρωπος είναι μια οντότητα την οποία τώρα αρχίσαμε να την καταλαβαίνουμε και όσο περισσότερο την καταλαβαίνουμε, τόσο περισσότερες γνώσεις υπάρχουν. Για τον λόγο αυτό, ακούτε και ότι υπάρχουν κατά καιρούς οργανώνονται διάφορα συνέδρια, διάφορες ημερίδες από εταιρείες επιστημονικές κτλ. Η συμμετοχή λοιπόν σε αυτό το είδος διαβίου εκπαίδευσης κοστίζει. Και δεν κοστίζει λίγο, κοστίζει πολύ για εκείνους οι οποίους έχουν τελειώσει. Οι φοιτητές στα περισσότερα αυτά συνέδρια μπορούν να τα παρακολουθήσουν δωρεάν. Οι εργαζόμενοι, οι ειδικευμένοι δηλαδή άνθρωποι, δεν μπορούν να τα παρακολουθήσουν δωρεάν. Πρέπει να καταβάλουν ένα αντίτιμο. Μήπως λοιπόν, θέτω εγώ το ερώτημα, η πολιτεία πρέπει να περιμνήσει. Βέβαια δεν θα πρέπει να τα περιμένουμε και όλη την πολιτεία, αλλά μήπως η πολιτεία πρέπει να μεριμνήσει στο να υπάρχουν τέτοιοι σεμιναριακού χαρακτήρα εκπαιδεύσεις διαβίου. Κύριε καθηγητά, δεν ξέρω εσείς πώς το βλέπετε. Ίσως έχετε δίκιο ότι πρέπει να γίνουν περισσότερα από κάποιους άλλους. Οι οποίοι κάποιοι άλλοι όμως διαχειρίζονται χρήματα, πόρους περιορισμένους των φορολογουμένων. Έτσι, δεν πρέπει λοιπόν να ζητάμε πάρα πολλά από κάποιον ο οποίος έχει τη δουλειά να μαζεύει φόρους από τους φορολογούμενους, και αυτό είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά, και να τους διαθέτει εκεί που νομίζει το κράτος, οι νόμοι και η κυβέρνηση. Υπάρχει ένας μεγάλος τομέας στον οποίο όλα αυτά δεν είναι τελείως απαραίτητα. Δηλαδή το σεμινάριο το οποίο κάνουμε εμείς στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο, όποιος θέλει μπορεί να έρθει να το παρακολουθήσει. Δεν πληρώνει τίποτα. Εγώ να σας πω ότι κάθε εβδομάδα γίνονται τουλάχιστον 3-4 τέτοια στην Αθήνα. Και αν θέλετε τα παρακολουθείτε και από το ραδιόφωνο, και από την τηλεόραση και από το ίντερνετ. Αυτό είναι δική σας προσπάθεια. Συμφωνώ ότι ίσως πρέπει να γίνει κάτι παραπάνω, αλλά δεν θέλω να εμπλακώ στη λογική ότι να κοίταξε, η πολιτεία δεν μου δίνει τα λεφτά να παρακολουθήσω ένα σεμινάριο επιπληρωμή και εγώ χάνομαι, εγώ εξαφανίζομαι. Δεν είναι σωστό αυτό. Εγώ θέλω να κρατήσω μια συμφωνία ότι ίσως πρέπει να δούμε τον κόσμο, όλο τον κόσμο, το ανθρωπογενές αλλά και το φυσικό περιβάλλον, σαν ένα ανοιχτό πανεπιστήμιο στην καρδιά και στο νου μας. Άμα το δούμε νομίζω έτσι, θα υπάρξει και η κατάλληλη πολιτική ζήτηση για τα μέτρα της πολιτείας και θα συνενέσουν όλοι σε αυτό, ώστε να μην είναι τόσο δύσκολο το έργο των φόρων και της διαχείρισης των φόρων προς τους πολίτες πάλι, και από την άλλη μεριά θα αξιοποιούμε και αυτό που μας δίνεται, γιατί δεν ξέρω κύριε Πούνη, ίσως και εσείς να το έχετε καταγράψει, πολλές φορές δίνονται, όπως και αυτό το σεμινάριο, δίνονται δωρεάν. Πόσοι τα αξιοποιούν? Είναι στο χέρι μας να τα αξιοποιήσουμε, αλλά όταν πληρώνεις την επιστημονική γνώση, τη συγκεκριμένη επιστημονική γνώση, η οποία, επιτρέψτε μου να διαπιστώσω, τουλάχιστον από τα λίγα χρόνια τα οποία ζω, τα 21 χρόνια αυτά τα οποία ζω, έχω καταλάβει ότι ό,τι πληρώνεις είναι και καλύτερο μερικές φορές. Μάλιστα. Το σέβας περισσότερο δεν είναι πάρα το καλύτερο, γιατί και το δωρεάν είναι θαυμάσιο. Γιατί το μεγαλύτερο πράγμα είναι δωρεάν, η ζωή μας. Εσείς πληρώνετε τίποτα στο πανεπιστήμιο που παίρνετε όλα? Πληρώνουμε, δίνουμε και παίρνουμε. Και τα τρία γίνονται. Τι πληρώνετε? Πληρώνουμε μέσω της, αν θέλετε να το πάμε έτσι λίγο έμεσα και μακροοικονομικά, μέσω της φορολογίας, πληρώνουμε και εμείς για να έχουμε αυτή την παιδεία. Και βέβαια η παιδεία, αν τη δούμε ως προϊόν το οποίο αγοράζεται,
Νομίζω πως χάσαμε το παιχνίδι. Λοιπόν, εγώ θέλω να κλείσουμε. Κύριε Ζήση, εδώ είναι ένα λεπτό σημείο. Ναι. Έχετε δίκιο ότι όλοι πληρώνουμε μέσω της φορολογίας. Και λέω όλοι, ακόμα και οι πολύ χαμηλόμιστοι. Γιατί τα κύρια έσοδα της φορολογίας, ξέρετε ποια είναι. Ο φόρος προσθεμένης αξίας. Λοιπόν, ό,τι και να πάρουμε, ό,τι και να αγοράσουμε, και όλοι αγοράζουμε κάτι, έχει αυτό το φόρο. Λοιπόν, αυτά κατανέμονται σε ορισμένους με ένα εισιτήριο. Το εισιτήριο ότι περνάνε από ορισμένες εξετάσεις, όπως περάσατε εσείς. Από εκεί και έπειτα παρέχονται δωρεάν σε εσάς που είσαστε μέσα σε αυτό το ίδρυμα. Ας μην ανακατέψουμε τώρα άλλες δαπάνες και όλα τα σχετικά. Αλλά αυτό το οποίο διαθέτουν και σας δίνουν τα άτομα τα οποία είναι επιφορτισμένα με αυτό το ρόλο, δεν το πληρώνουν. Και το θέμα είναι κατά πόσο το εκτιμάτε και το αξιοποιείτε όσο το δυνατόν περισσότερο για το δικό σας καλό και για το καλό βέβαια της κοινωνίας. Κύριε Φατιολά, θα μου επιτρέψετε βέβαια να κλείσω λίγο με κάποια θέματα που αφορούν την νέα επιχειρηματικότητα από νέους ανθρώπους και να επανέλθω στον κύριο Πούνη. Κύριε Πούνη, έχουμε αφήσει στο προηγούμενο κομμάτι της εκπομπής κάποια θέματα που αφορούν. Λογική για διατροφική υποστήριξη ουσιαστικά. Διατροφική υποστήριξη και συμβουλευτική. Και επίσης την έξυπνη κάρτα. Ναι. Να ξεκινήσουμε από το διαιτολόγος από απόσταση, που είναι μια ιδέα την οποία εστερνίστηκα αρκετά. Ουσιαστικά, όπως σας προανέφερα, εκείνο το οποίο προσπαθήσαμε είναι να φτάσουμε ως διαιτολόγοι στην πόρτα καθενός από τους συμπολίτες μας που δεν μπορεί να έρθει εκείνος στο δικό μας διαιτολογικό γραφείο. Ένα μέσο για να επιτύχουμε αυτή την επικοινωνία είναι το ίντερνετ. Το ίντερνετ έχει μπει πλέον στη ζωή μας, όχι όσο θα ήθελα εγώ και πολλοί άλλοι συμπολίτες μας πιο νέας ηλικίας, έχει μπει όμως σε ένα βασικό μέσο επικοινωνίας. Μέσω αυτού λοιπόν, μέσω μιας απευθείας επικοινωνίας οπτικής, μέσω μιας web κάμερας και ηχητικής ουσιαστικά, δηλαδή ανταλλάσσεται και ο ήχος μέσω του διαδικτύου. Δηλαδή είναι ολοκληρωμένη η διαδικτυακή επικοινωνία. Βέβαια, ολοκληρωμένη και οπτική επαφή αλλά και ακουστική. Μέσω λοιπόν του διαδικτύου θα μπορέσει ο διαιτολόγος να κάνει τη φυσική του εξέταση του ασθενούς και να παρέχει και τη συμβουλευτική του. Πάμε και στο λογισμικό. Το λογισμικό είναι μια ιδέα η οποία ξεκίνησε από το γεγονός ότι στην Ελλάδα δεν υπήρχαν προγράμματα σύνταξης διαιτολογίου τα οποία να βοηθούν έναν διαιτολόγο να μπορεί εύκολα και γρήγορα να ανταποκρίνεται στις ανάγκες στις οποίες καλείται να ανταπεξέλθει. Είναι συχνό το φαινόμενο οι διαιτολόγοι στα νοσοκομεία μέσα, στα δημόσια νοσοκομεία αλλά και στα ιδιωτικά νοσοκομεία, να μην προλαβαίνουν να δουν όλους τους ασθενείς επειδή δεν έχουν τη δυνατότητα να συντάξουν για όλους ένα διαιτολόγιο τόσο γρήγορα όσο πρέπει. Αυτό ίσως να αποτελέσει το μελλοντικό. Δηλαδή και εξειδίκευση και συστηματοποίηση. Έτσι ακριβώς. Αυτό ίσως είναι ένα μέσο που μπορεί να συστηματοποιηθεί η όλη διαδικασία και να βοηθήσει. Είμαστε ακόμα στην αρχή. Πιστεύω πως με προσπάθεια... Μέσα αυτό το λογισμικό έχει τη δυνατότητα μιας καλής εξατομίκευσης στην προσέγγιση και 1. 2. Έχει τη δυνατότητα μάθησης με νέες προσεγγίσεις, με νέους άξονες και θεματικές. Το πρώτο ερώτημά σας δεν συγκράτησα, κύριε Ζήση, μου είπατε. Αν έχει καλή δυνατότητα εξατομίκευσης. Βέβαια, η εξατομίκευση η οποία παρέχει είναι, για κάθε περιστατικό είναι συγκεκριμένη, αν αυτό εννοείται. Ναι, αυτό. Για κάθε προφίλ διατροφικό. Και για κάθε προφίλ διατροφικό καινούριο. Βέβαια, όπως σας είπα, είναι ακόμη σε version demo. Και οι δυνατότητες μάθησης αυτού του λογισμικού ποιες είναι? Αυτό το οποίο προσπαθήσαμε λοιπόν, επειδή πλέον όλοι οι διαιτολόγοι, γιατί αυτό το λογισμικό απευθύνεται και όχι μόνο στους διαιτολόγους οι οποίοι τελειώνουν τώρα, αλλά και στους διαιτολόγους οι οποίοι έχουν τελειώσει. Να λοιπόν και η διαβίου εκπαίδευση μέσα στο όλο ζήτημα. Προσπαθήσαμε να το κάνουμε όσο το δυνατόν πιο απλό μπορούσαμε, για να μπορέσει να το χρησιμοποιήσει και εκείνος ο οποίος έχει έρθει 1 με 2 φορές σε επαφή με τον υπολογιστή του. Αυτός είναι ο κύριος στόχος του προγράμματος και γι' αυτό μάλιστα το ονομάσαμε Diet Calculator. Δεν το ονομάσαμε Diet Program, αλλά Diet Calculator. Έτσι για να έρχεται και λίγο στην έννοια του απλού και του εύχριστου. Το έχω πάντα μαζί μου, όπως ένα calculator, έναν υπολογιστή τσέπης τον έχουμε πάντα μαζί μας. Έτσι και το λογισμικό. Μάλιστα, και πάμε λίγο να τελειώσουμε με την έξυπνη κάρτα. Που είναι πολύ σημαντικό και μαζικής χρήσης από ό,τι ξέρω. Θα έπρεπε να είναι. Για την έξυπνη κάρτα δεν μπορώ να σας αναφέρω πολλά πράγματα, γιατί το ανέπτυξαν άλλοι στο πανεπιστήμιό μου. Πάντως θεωρώ ότι είναι ένα μέσο με το οποίο μπορεί να βοηθεί πολλοί κόσμος. Δεν ξέρω αν
Δεν θα ήταν κάτι λίγο. Είναι, νομίζω ότι ελέγχεται η συμβατότητα με την έξυπνη κάρτα του διατροφικού προφίλ που έχει κάποιος που είναι εφοδιασμένος με τα τρόφιμα τα οποία βρίσκεται στο ράφι του σούπερ μάρκετ. Βέβαια, ουσιαστικά μέσα σε αυτήν την κάρτα περνιούνται τα στοιχεία του ασθενούς, τα περνάει εκείνο σε ένα μηχάνημα ουσιαστικά και του βγαίνει ένας κατάλογος με τρόφιμα. Σταματάει να κάνει αριθμητικές πράξεις στο μυαλό του. Μου ταιριάζει, δεν μου ταιριάζει. Κύριε καθηγητά, κύριε Φατιολά, τι καταλαβαίνετε εσείς από όλα αυτά, πώς σας φαίνονται αυτά? Είναι νέα προϊόντα κτλ. Να έρθουμε λίγο και σε μια αίσθηση δική σας του καταναλωτή. Η αίσθηση μου είναι ότι πάμε μπροστά. Εάν παραπονιόμαστε, εάν βλέπουμε τις αδυναμίες, αυτό το κάνουμε γιατί και οι άλλοι προχωρούν και πρέπει και εμείς να βαδίζουμε τουλάχιστον με τον ίδιο ρυθμό που βαδίζουν και οι άλλοι. Εγώ θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά ενθαρρυντικό το ότι σπουδαστές σαν τον κύριο Πούνη είναι πολλοί που διερευνούν, που θέλουν να μάθουν, που έχουν σκοπό να συνεχίσουν και μετά το πτυχίο την μάθηση, γιατί αυτό βλέπουν σαν τη βάση μιας καλής επαγγελματικής καριέρας. Εύχομαι πολλοί να είναι και περισσότεροι να γίνουν, να μπουν σε αυτή την κατηγορία. Θα είναι για άλλη μια φορά καλό και για εκείνους, καλό και για την επίλυση πολλών από τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε στην κοινωνία μας και ανέφερα ήδη ορισμένα, αυτή την ανεργία τη μεγάλη των αποφύτων και τη δύσκολη κατάσταση στην οποία έχουμε φτάσει σαν ως κοινωνία, να έχουμε τόσα πολλά, πολύ περισσότερα. Και αν μου επιτρέπετε εδώ να πω ότι ο μισθός του ανειδίκευτου εργάτη τώρα είναι περίπου 6 φορές μεγαλύτερος από τότε που τελειώσαμε με τον εμφύλιο πόλεμο. Είναι αποπληθωρισμένη η προσέγγιση αυτή βέβαια, γιατί έχουμε και ενδιάμεσα. Έχουμε και άλλους, αν εννοείται αυτό, οι οποίοι έχουν πολύ περισσότερα, αλλά γενικά το επίπεδό μας έχει ανέβει όσο και το εθνικό εισόδημα. Το εθνικό εισόδημα κατά κεφαλή, σύμφωνα με τους λογαριασμούς της Στατιστικής Υπηρεσίας, έχει ανέβει 6 με 7 φορές από την αμέσως μεταπολεμική κατάσταση. Όλοι έχουμε ωφεληθεί. Υπάρχουν βέβαια και περιπτώσεις οι οποίες είναι περιπτώσεις δύσκολες και πρέπει να τις αντιμετωπίσουμε. Νησίδες απομονωμένες. Νησίδες απομονωμένες. Εμείς σαν πολιτεία πρέπει αυτές να τις περιορίσουμε όσο είναι δυνατόν, αλλά να τονίσουμε το ότι έχουμε κάνει σημαντικές πρόοδους και μακάρι να συνεχίσουμε με αυτό το ρυθμό και ταχύτερο στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια τα προηγούμενα, κύριε καθηγητά. Κύριε Πούνη, να κλείσω με εσάς με μια δική σας κουβέντα για το δύσκολη ερώτηση βέβαια, για το κατά πόσο αισθάνεστε ότι θα μπορέσετε να συνεχίσετε και όταν φύγετε από αυτή την θερμοκοιτίδα της γνώσης που είσαστε σήμερα και αν συμμερίζετε τον προβληματισμό του καθηγητή. Ο προβληματισμός είναι σίγουρος και είναι υπαρκτός. Τον αντιμετωπίζω και εγώ. Βέβαια, στόχος μου είναι να μπορέσω να μείνω μέσα στο πανεπιστήμιο με όποιον τρόπο μπορώ, ούτως ώστε να είμαι κοντά στη γνώση. Εάν δεν τα καταφέρω να μείνω κοντά στο πανεπιστήμιο, τότε πρώτος μου στόχος είναι να ακολουθήσω και εγώ τη διαβίου εκπαίδευση με όποιον τρόπο αυτή θα μου παρέχεται από την πολιτεία και με όποιο τρόπο εγώ θα το κυνηγήσω. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Πούνη και κύριε καθηγητά, κύριε Φατιολά. Και να ευχαριστήσουμε και τους φίλους τηλεθεατές. Φτάσαμε στο τέλος μας.